Να μια φιγούρα που περίμενα πώς και πώς να έρθει. Ήτανε κολλημένη στο τελωνείο 3 μήνες και επιτέλους την παρέλαβα. Planet X Coeus ή αλλιώς όπως όλοι τον ξέρουμε Fall of Cybertron Shockwave. Αυτό εδώ πέρα είναι το κουτί. Θα δούμε ένα artwork με το στήθος του Shockwave. Εδώ στην πάνω πλευρά θα δούμε κάποιες προειδοποιήσεις. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 15 χρονών και πάνω. Η κάτω πλευρά, τα πλάγια του κουτιού και εδώ θα δούμε την πίσω πλευρά του κουτιού. Αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με αυτήν εδώ πέρα την κάρτα. Θα δούμε ένα πολύ ωραίο artwork του Shockwave ακριβώς εδώ. Και από την πίσω πλευρά της κάρτας θα δούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά του. Και εννοείται πως η φιγούρα έρχεται με τις οδηγίες. Μπορώ να πω ότι οι οδηγίες δεν τα λένε όλα. Δεν σου λένε για τις ιδιότητες του όπλου. Σου λένε μόνο για τη μεταμόρφωση. Τα άλλα πρέπει να τα μάθεις από μόνος σου. Από την άλλη πλευρά δεν έχει κάτι. Τέλος πάντων, πάμε τώρα να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Shockwave έξω από το κουτί του και παιδιά, είναι πανέμορφη φιγούρα. Τι έκανε πάλι η Planet X. Απίστευτη φιγούρα. Καταρχάς, να σας πω ότι τον αγόρασα από το Show Z Store. Δεν πλήρωσα για τελωνείο, όπως πάντα. Πολύ σημαντικό αυτό στις μέρες μας. Παιδιά, η φιγούρα είναι εξαιρετική. Η Planet X έκανε φανταστική δουλειά με αυτή τη φιγούρα. Έχει πανέμορφες λεπτομέρειες. Κοιτάξτε εδώ πέρα λεπτομέρειες. Εδώ στα πλάγια των χεριών του. Εδώ επάνω στον καβάλο. Εδώ κάτω στα πόδια. Ακόμη και κάτω από τα πόδια, κοιτάξτε. Πανέμορφες λεπτομέρειες, παιδιά. Εδώ στα γόνατα. Κοιτάξτε στη μέσα πλευρά των ποδιών του. Ωραίο μεταλλικό μοβ. Δείτε και την πίσω πλευρά. Κοιτάξτε τι ωραίες λεπτομέρειες έχει εδώ. Παιδιά, η φιγούρα τα σπάει. Είναι πανέμορφη. Λοιπόν, ας δούμε λίγο τώρα την άρθρωση της φιγούρας. Καταρχάς, το κεφάλι του περιστρέφεται πλήρως, κοιτάζει προς τα πάνω, κοιτάζει προς τα κάτω και έχει μια πολύ μικρή κλίση αριστερά και δεξιά. Επίσης, δείτε και τις λεπτομέρειες που έχει εδώ στο λαιμό του. Εδώ τα φτερά του, άμα θέλετε μπορείτε να τα ανοίξετε, μπορείτε να τα κουμπώσετε λίγο προς τα μέσα και να τα ανοίξετε προς τα έξω. Επίσης το χέρι του κινείται μέσα έξω από αυτό εδώ πέρα το σύνδεσμο. Τα προστατευτικά ώμου κινούνται πάνω κάτω. Τα χέρια περιστρέφονται 360 μοίρες, έρχονται πάνω ως εδώ. Έχουμε περιστροφή από αυτό εδώ πέρα το σημείο του χεριού. Έχουμε λίγο πάνω από 90 μοίρες λύγισμα στον αγκώνα. Έχουμε περιστροφή στο χέρι. Το χέρι λυγίζει λίγο μέσα έξω. Και το χέρι ανοίγει και κλείνει σαν ένα κομμάτι. Και λυγίζει σε δύο σημεία. Εδώ και εδώ. Έχουμε περιστροφή στη μέση και κοιτάξτε τώρα, μπορούμε να σηκώσουμε τη μέση του προς τα πάνω, θα εμφανιστούν κάτι πολύ όμορφες λεπτομέρειες εδώ και μπορεί να σπάσει τη μέση του προς τα μπροστά. Τρομερός, έτσι. Το πόδι έρχεται
πάνω ως εδώ, πίσω ως εδώ, πλάγια, περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, πολύ καλό λύγισμα στο γόνατο, το πόδι δεν περιστρέφεται αλλά έρχεται τελείως προς τα κάτω, κινείται προς τα πάνω, έχουμε τέλειο σπάσιμο αστραγάλου και τα τακούνια κινούνται μόνο προς τα πάνω. Παιδιά, η άρθρωσή του είναι φανταστική, πάρα πολύ ωραία άρθρωση. Οι κλειδώσεις του είναι σφιχτές, ειδικά το δεξί χέρι δεν μπορώ να το ανοίξω, παιδιά, θέλει να βάλω πάρα πολύ δύναμη, γι' αυτό και σας έδειξα το αριστερό χέρι. Και τώρα, παιδιά, πάμε στα αξεσουάρ, τα οποία είναι πολύ όμορφα. Λοιπόν, έρχεται με το φοβερό blaster που είχε και στο video game. Κοιτάξτε εδώ πέρα τους μοβ σωλήνες πως φαίνονται. Τρομερό, έτσι. Και έρχεται και με αυτό το εφέ έκρηξης, ας το πούμε έτσι, το οποίο μπορείς να το ενώσεις με το όπλο και καλά ότι πυροβολάει με μια πολύ δυνατή ρηπή. Επίσης, για να βάλουμε το όπλο στο χέρι του θα πρέπει να αφαιρέσουμε από εδώ τη γροθιά και θα δείτε έχει εδώ μια προεξοχή, μια τρύπα εδώ, και αυτή εδώ η προεξοχή θα έρθει να κουμπώσει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Και τώρα, παιδιά, ο Shockwave έχει το καταπληκτικό του όπλο. Φοβερό. Δείχνει πανέμορφος. Κοιτάξτε πως φαίνεται, τέλειος. Και αν θέλουμε να δώσουμε ένα πιο G1 look στον Shockwave, μπορούμε να αφαιρέσουμε αυτό εδώ το κομμάτι, να αφαιρέσουμε από εδώ το χέρι και να κουμπώσουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Και όπως βλέπετε τώρα ο Shockwave έχει ένα πιο G1 look. Τι μπορούμε ακόμη να κάνουμε? Μπορούμε να χωρίσουμε το όπλο σε δύο μέρη και μπορούμε να βάλουμε ξανά αυτό το κομμάτι εδώ και να χωρίσουμε αυτό εδώ το κομμάτι και να το βάλουμε εδώ και να είναι κάπως έτσι, και από την άλλη πλευρά να βάλουμε αυτό εδώ το κομμάτι και να βάλουμε αυτό εδώ. Εντάξει, απίστευτος, έτσι. Έχετε πολλές επιλογές με τα όπλα και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Η Planet X έχει κάνει καταπληκτική δουλειά με αυτήν εδώ πέρα τη φιγούρα. Είναι τρομερός. Μ' αρέσει πάρα πολύ, παιδιά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στα Fall of Cybertron Insecticons. Τα Insecticons ήταν μικρά, οπότε φαντάζομαι η κλίμακα θα είναι σωστή εδώ. Και αυτές οι φιγούρες είναι της Planet X. Δίπλα στον United Cliff Chamber από την Takara Tomy και δίπλα στην knock-off oversized έκδοση του War for Cybertron Optimus Prime. Νομίζω με τον Cliff Chamber είναι σωστή η κλίμακα, με αυτό όχι, δεν είναι σωστή η κλίμακα, αυτός θα πρέπει να είναι πιο μεγάλος. Δίπλα στον Fall of Cybertron Grimlock της Planet X
και δίπλα στον Fall of Cybertron Blaster. Και εδώ η κλίμακα δεν είναι σωστή. Ο Grimlock θα πρέπει να είναι κάπου εδώ. Θα πρέπει να είναι τόσο μεγάλος. Και με το Blaster θα πρέπει να είναι κάπου εδώ για να είναι σωστή η κλίμακα. Κάπου εκεί. Δυστυχώς η Planet X δεν πάει σωστά με την κλίμακά της. Δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό, αλλά τι να κάνουμε, είναι ό,τι είναι. Δίπλα στους Fall of Cybertron, Megatron και Starscream, και αυτοί οι δύο είναι φιγούρες της Planet X. Με το Starscream καλή είναι η κλίμακα. Με το Megatron θα έπρεπε να είναι κάπου εκεί. Δεν είναι πολύ άσχημη η κλίμακα και με το Megatron, αλλά άμα θέλουμε να τα πάμε λίγο πιο σωστά, θα πρέπει ο Megatron να είναι λίγο πιο ψηλός από τον Shockwave. Και εδώ έχουμε ένα μικρό πάρτι από διάφορες εκδόσεις του Shockwave. Θα δούμε τον Pseudo-Leader Class Siege Shockwave, τον Masterpiece Shockwave, τον Fall of Cybertron Shockwave, Transformers Prime Shockwave από την Takara Tomy, Voyager Class. Εδώ έχουμε επίσης Transformers Prime Shockwave σε Legends Class. Και τέλος το Voyager Class Dark of the Moon από την τρίτη ταινία των Transformers. Εντάξει, τι να πεις, είναι όλες πολύ ωραίες φιγούρες, πραγματικά, πανέμορφες φιγούρες. Ο καθένας έχει τη δικιά του ομορφιά. Λοιπόν, πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε τον Shockwave σε διαστημόπλαιο μορφή.
και εδώ έχουμε τον Shockwave σε διαστημόπλαιο μορφή. Παιδιά, δείχνει πάρα πολύ ωραίος. Έτσι ήταν και στο video game. Ξέχασα να σας αναφέρω ότι αυτές οι μορφές που φτιάχνει η Planet X για τις φιγούρες είναι βασισμένες στο artbook του Fall of Cybertron. Δείτε μια φωτογραφία εδώ. Βασίζονται σε αυτό το artbook και φτιάχνουν τις φιγούρες. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα τις λεπτομέρειες. Μεγάλη φιγούρα. Αυτά εδώ, αν θέλουμε, τα ανοίγουμε για να μπορέσουμε να βάλουμε αυτό εδώ το εφέ. Νομίζω πως αυτό το εφέ ταιριάζει πιο πολύ εδώ στην διαστημόπλαιο μορφή. Δείχνει πάρα πολύ ωραίο. Ή αν θέλετε μπορείτε να βγάλετε μόνο αυτό εδώ το κομμάτι, να αφήσετε αυτό εδώ δηλαδή εδώ πέρα πίσω και να το κουμπώσετε εδώ μπροστά και καλά ότι πυροβολάει. Πολύ ωραίο αυτό. Να αφαιρέσω και αυτό από εδώ. Να τα ξανακλείσω αυτά. Και επίσης μπορείτε να αποθηκεύσετε και αυτό εδώ το κομμάτι εδώ κάτω και να είναι κάπως έτσι. Παιδιά, δείχνει τρομερός. Είναι πάρα πολύ ωραία η απεικόνιση του Shockwave από τα video games. Δείτε εδώ πέρα και την deluxe έκδοση της Hasbro. Τεράστια διαφορά, έτσι. Δείτε και τις πίσω πλευρές τους. Δείτε τους και από τα πλάγια. Δείτε και τις μπροστά πλευρές τους. Έχουν κάποιες ομοιότητες, αλλά εντάξει. Τεράστια διαφορά στη μηχανική. Και να φέρω και τον Deluxe Class Gigawatt. Βλέπετε διαφορά μεγέθους. Να φέρω μέσα το Masterpiece Movie Barricade. Να φέρω μέσα τον Voyager Class Dark of the Moon Shockwave. Και τέλος να φέρω μέσα τον Pseudo Leader Class Siege Shockwave. Έχουν σχεδόν το ίδιο μέγεθος. Εδώ λίγο τα πόδια προεξέχουν και είναι λίγο πιο μεγάλος ο Planet X. Αλλά ναι, μπορείτε να καταλάβετε τη διαφορά μεγέθους. Αυτά και με τη διαστημόπλαιο μορφή. Και πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση.
Και φτάσαμε στα τελικά συμπεράσματα. Παιδιά, είναι εξαιρετική φιγούρα, πανέμορφες λεπτομέρειες, εύκολη και διασκεδαστική μεταμόρφωση και εξαιρετική μηχανική. Μου αρέσουν επίσης οι επιλογές που έχεις με τα όπλα, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις κυριολεκτικά. Έχει και καταπληκτική άρθρωση η φιγούρα, μπορείτε να του δώσετε πολύ ωραίες δυναμικές πόζες. Τι να πεις, η Planet X μας έδωσε ακόμη μια φορά μια πολύ ποιοτική φιγούρα. Σπάνια σε απογοητεύει αυτή η εταιρεία, το ίδιο και η Mastermind Creations. Λατρεύω το franchise Fall of Cybertron, θέλω πολύ να δω φιγούρα Jazz και Bruticus, ειδικά Jazz, εννοείται θα τον πάρω αμέσως. Τέλος πάντων, παιδες, η φιγούρα τα σπάει και αξίζει τα λεφτά της. Να ξαναναφέρω ότι η φιγούρα αγοράστηκε από το Show Z Store. Αυτό ήταν το review μου του Planet X Coeus ή αλλιώς όπως όλοι το ξέρουμε Fall of Cybertron Shockwave. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στο Facebook για να βλέπετε πρώτοι τα επερχόμενα βίντεο. Link θα βρείτε κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Αφήστε ένα σχόλιο και κάντε μια εγγραφούλα στο κανάλι γιατί με βοηθάει πολύ. Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε μια όμορφη ημέρα. Γεια χαρά.